Εάν ο βουλευτής είναι βουλευτής του αριστοκρατικού ολιγαρχικού πολιτεύματος, με ρωτάει κάθε 4 χρόνια. Τα λεφτά. Μη φεύγεις. Τα λεφτά. Πού είναι τα λεφτά. Τα λεφτά. Πού είναι τα λεφτά. Αυτό λέω και εγώ. Πού είναι τα λεφτά, Άδωνη. Μπράβο. Όταν είναι βουλευτής όμως που πληρώνεται για 36 μέρες στο κοινοβούλιο, να πάει στη Βουλή των 500, Άδωνη, δεν παίρνει τόσο αυτά παίρνετε εσείς. Τα λεφτά. Έπαιρνε ένα διόβολο. Τα λεφτά. Ακούς. Μη χάνεις χρόνο με την αρχαία Ελλάδα. Όχι, μισό λεπτό. Το μισθό που παίρνετε εσείς οι βουλευτές. Πού θα βρούμε τα λεφτά. Στην αρχαία Αθηναϊκή Δημοκρατία ήταν 2 οβολί. Πού θα βρούμε τα λεφτά. Όσο ήταν 2 οβολί. Ήτανε όσο ένα κοινωνικό βοήθημα. Πού θα βρούμε τα λεφτά. Απορίας. Το αξίωμα του βουλευτού στην αρχαία Αθηναϊκή Δημοκρατία δεν έχει σχέση με το σημερινό. Ο αρχαίος βουλευτής απλώς ήταν γραμματέας συνεδριάσεως της Εκκλησίας του Δήμου. Τίποτα άλλο. Πάμε παρακάτω. Δεν ήταν νομοθετικό σώμα. Πάμε τώρα. Πού θα βρούμε τα λεφτά. Τώρα λοιπόν, Άδωνη, σου ζητάω. Μιλάμε με κάποιον που ξέρει την αρχαία Αθηναϊκή Δημοκρατία. Τώρα λοιπόν, εγώ ζητάω ευθύνες, διότι δεν είμαστε σε ένα δημοκρατικό πολίτευμα. Δεν είμαστε ουλήσιοι να βγει ένας εξημών. Τώρα είμαστε σε ένα που είναι βουλευτής. Μάλιστα, μάλιστα. Πόσο παίρνει ο βουλευτής? Τώρα παίρνει λιγότερο από 5.000. Λιγότερο από 5.000. Ναι. Είναι όσο το κοινωνικό βοήθημα σήμερα? 325 ευρώ? Όχι. Πρώτα θα κάνει την κίνηση ο μεγάλος ο βουλευτής. Μα δεν είναι το ίδιο πράγμα, είπαμε, βρε παιδί μου. Ο βουλευτής, λέω, αρχαίος ήταν υπηρεσιακός παράγων γραμματέας της Εκκλησίας του Δήμου και καθόριζε την ημερήσια διάταξη. Ο βουλευτής σήμερα είναι νομοθετικό σώμα. Μην το φέρνεις ως επιχείρημα. Ο Σόλωνας λοιπόν, που το αναφέρεις πολλές φορές, έβγαλε τη τσέπη του τότε με τη συσάχθεια και άεδωσε την ελευθερία του σε δούλο. Για να δώσει το καλό παράδειγμα. Τώρα λοιπόν πρέπει να κάνετε και εσείς αυτό. Τι? Να πάτε με το μισθό. Αυτό με το μνημόνιο τι σχέση έχει, βρε παιδί μου. Γιατί το λέω αυτό. Για να μην κοπούν τα επιδόματα των απόρων, των ξέρεις αναπήρων, των πολυτέχνων. Πόσο κοστίζει στο σύνολο η βουλευτική αποζημίωση. Γιατί αυτό αποκαλείσαι σωτήρα. Άκουσε λίγο το επιχείρημα. Άκουσε λίγο, ρε παιδί μου. Η βουλευτική αποζημίωση στο σύνολό του προπολογισμού του κράτους, μαζί με μισθή και συντάξεις των βουλευτών και συντάξεις των προηγουμένων, είναι 35 εκατομμύρια ευρώ. Τα κοινωνικά επιδόματα είναι 5 δισεκατομμύρια. 5.000 εκατομμύρια δηλαδή. Ξέρεις τα πει αυτό που μου λες? Κόβουμε την βουλευτική αποζημίωση, την κάνουμε 0. Πάλι θα κοπούν τα βουλευτικά κοινωνικά επιδόματα. Το καταλαβαίνεις αυτό ή δεν το καταλαβαίνεις? Δείχνηση είπα. Τι? Αρχή άδρα δείχνηση. Τώρα που είσαι καταλαβαίνεις ότι το επιχείρημα που λες θα πάρω τα λεφτά από τους βουλευτές είναι λάθος. Δεν στέκει. Το καταλαβαίνεις ή όχι? Το ψάρι βρωμάει από το κεφάλι, Άδωνη.